Έχει αυτή η πιθανότητα να... Μισό λεπτό να μιλήσω λίγο στον Α και θα επιστρέψω. Όχι, να μην μιλήσετε στον Α, γιατί αυτό αυτή τη στιγμή είναι αστείο. Είναι λίγο άγρια η κυρία στο τηλέφωνο. Οροθετικοί, όπως καταλαβαίνετε, οι οποίοι είναι κάποιες χιλιάδες και κυκλοφορούν δίπλα μας, δεν μπορούμε να τους βάλουμε σε κοινωνικό αποκλεισμό. Ένα λεπτό. Κύριε Υπουργέ, ένα λεπτό. Ένα λεπτό σας παρακαλώ πολύ. Ένα λεπτό κύριε Υπουργέ. Κύριε Υπουργέ, ακούστε με λιγάκι σας παρακαλώ. Δεν μπορώ να καταλάβω για ποιο λόγο και ποιος μετακίνησε το μικρόφωνο του Άλτερ μπροστά από τον κύριο Παπαγιάννη. Την ώρα που συζητούσαμε με τον κύριο Παπαγιάννη και απαντά στα ερωτήματα του Άλτερ, μπήκε ένα χέρι, δεν ξέρω ποιο χέρι είναι αυτό. Προσπαθώ όμως να μάθω ποιο το χέρι είναι αυτό. Ους ο Θεός συνέντευξεν, ους ο Θεός συνέντευξεν, εφορία μη χωριζέτο. Η εφορία χωρίζει τα ζευγάρια. Θα πείτε ους ο Θεός συνέντευξεν, ους ο Θεός συνέντευξεν, εφορία μη χωριζέτο.